Ερωτευμένος ο Μανώλης ο Καλομύρης, ηλιώντας με τη ρηρίκα του γριλιό, και τον έρωτα αυτό τον κρατούσε καλά κρυμμένο στην καρδιά του. Τότε έβγαλε μια από τις ωραιότερες μαντινάδες που την είπε ένα βράδυ κάτω από το παραθύρι της. «Άμα προβάλλει να τη δω στου λιβαδιού τη βρύση, στένει ο σεβδάς μου το νερό να αργήσει να γεμίσει». Όταν την άκουσα, την παρακάτω μαντινάδα ετρελάθηκα. Φαντάζομαι τι θα πάθε η γυναίκα του, του Γιάννη του Βάρδα, όταν θα της την είπε. «Δεν είσαι αγάπη στην καρδιά, προσωρινά βαρμένη, μόνο σε όλο το κορμί μιλιά μου ριζωμένη». Βοσκός ο Βασίλης ο Φασουλάς και αγάπησε μια μπροφιτιλιανή κοπελιά παράφορα. Όταν την ζήτησε δεν του τη δώσανε και μια και δυο την έκλεψε και εκείνος και την πήγε στα Νόγια στο σπίτι του πατέρα του. Λίγο πριν βλογηθούνε της είπε: «Εγώ τη βρήκα τη χαρά μέσα στα δυο σου μάτια, πιάς τσάλους να την ψάχνουνε σε πλούτη και παλάτια». Κάθε χρόνο στη γιορτή της γυναίκας του της Κατερίνας, ο Γιάννης ο Χατζιανέστης στέλνει τριαντάφυλλα και βέβαια μια μαντινάδα. Το 1999 της έγραφε: «Άλλοι τα χρόνια τα πολλά τα λένε με το στόμα, μα εγώ στο αίμα της καρδιάς βουτώ την πένα ακόμα». Το 2000 της έγραψε: «Θέλω το αίμα της καρδιάς ενέχειρο να βάλω, ζήσει να πάρω δανεική να σ' αγαπήσω κι άλλο». Αντί όρκου αιώνιας αγάπης, την είπε ο Μιχάλης ο Κανάκης στη γυναίκα του τη βραδιά που παντρευτήκανε: «Θα προσπαθήσω να γεννώ μες στην καρδιά σου αίμα, όπου κι αν πας να μην μπορείς να ζεις χωρίς εμένα».